Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα από τα πιο γιορτινά χριστουγεννιάτικα φαγητά. Χοιρινό στη γάστρα με δαμάσκηνα και κάστανα. Αρωματικό και βαθιά χειμωνιάτικο. Ένα πιάτο που μοσχοβολάει Χριστούγεννα το σπίτι. Ξεκινάμε με καλό χοιρινό κομμένο σε μεγάλα κομμάτια. Έχω σπάλα και λαιμό. Συνολικό βάρος 2 κιλά. Και αυτό είναι ένα κομμάτι δέρμα μαζί με το λίπος. Θα το χρησιμοποιήσω ως άλλη λιπαρή ουσία για να τσιγαρίσω το κρέας. Σε κατσαρόλα με χοντρό πάτο θα ρίξω μέσα το κομμάτι το λαρδί για να βγάλει το λίπος του. Στη συνέχεια θα προσθέσω τα κομμάτια του κρέατος λίγα να τα ροδίσω από όλες τις μεριές. Πρώτα αυτά με το περισσότερο λίπος και δίνουμε στο κρέας το πρώτο χρώμα. Ακούτε πως τσιρτσιρίζει. Αυτή είναι η αρχή της νοστιμιάς. Βγάζουμε αυτά που τσιγαριστήκαν από όλες τις πλευρές. Έτσι τσιγαρίζονται το δικό τους λίπος χωρίς να καίμε το ελαιόλαδο. Αφού έχουν σοταριστεί όλα τα κομμάτια, αφαιρώ το λαρδί, προσθέτω τα υπόλοιπα πάλι στην κατσαρόλα. Και σβήνω με ένα σφινάκι κονιάκ. Αφού έχει ξαπνιστεί το αλκοόλ, θα προσθέσω μέσα τα κρεμμύδια, χοντροκομμένα, τα καρότα σε ροδέλες και το σκόρδο. Και τώρα θα ρίξω το ελαιόλαδο. Θα το αφήσουμε να μαραθούν λίγο τα κρεμμύδια και τα καρότα. Κάπου ανακατεύουμε. Αφού έχουν μαραθεί λιγάκι τα κρεμμύδια και τα καρότα, θα προσθέσουμε το μπελτέ. Στη συνέχεια θα σβήσω με λευκό κρασί. Περιμένω να εξαρμιστεί το αλκοόλ. Θα προσθέσω το ζωμό κρέατος. Ζεστό. Μια καλή κουταλιά της σούπας μέλι. Το ανάλογο αλάτι. Πιπέρι όσο νομίζετε. Μπορούμε να ρίξουμε μετά και στο πιάτο. 2 φύλλα δάφνης. 1 ξυλάκι κανέλας, 10 κόκκους μπαχάρι και 1 αστεροειδή γλυκάνισο. Όλα τα αρώματα των Χριστουγέννων μέσα στην κατσαρόλα. Θα το αφήσουμε για 5 λεπτά στην κατσαρόλα. Θα μεταφέρω όλο το φαγητό τώρα στη γάστρα. Από τώρα μοσχοβολάει Χριστούγεννα. Τη συνταγή αυτή και άλλες διάφορες θα τις βρείτε και στο χρυσό σκουφάκι. Σχετικό link σας αφήνω από κάτω. Θα σκορπίσω τα δαμάσκηνα τα αποξηραμένα από πάνω και τα κάστανα. Τα κάστανα είναι βρασμένα. Κλείνουμε τη γάστρα και ψήνουμε για 2,5 ώρες στους 170 βαθμούς με κλειστό καπάκι. Μετά τις 2,5 ώρες ψήνουμε για άλλα 20-25 λεπτά αφαιρώντας το καπάκι για να δέσει σάλτσα. Τι μέλωμα είναι αυτό, τι αρώματα και τι ευωδίες. Το άφησα και ένα 20 λεπτό να ξεκουραστεί. Λίγη σαλτσούλα γεμάτη μέλι, κρασί και αρώματα.
λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι από πάνω, και λίγο ξύσμα πορτοκαλιού. Και έχουμε ένα πιάτο που τιμά κάθε χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Κάστανα, καρότα, δαμάσκηνα, πορτοκάλι, μέλι, το κρέας λουκούμι. Λίγη σαλτσούλα. Στην υγειά μας. Καλά Χριστούγεννα. Το κρέας έχει λιώσει και η γεύση του είναι απερίγραπτη. Από όλων των ειδών τα αρώματα και τις γεύσεις. Πάρουμε και ένα δαμάσκηνο. Ναι, βέβαια. Άλλη έκρηξη γεύσεων με το δαμάσκηνο. Το καθένα έχει την ξεχωριστή του γλύκα. Δεν πιστεύω σε κάποιον να μην αρέσει αυτό το φαγητό. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, αφήστε ένα σχόλιο και μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Καλά Χριστούγεννα με υγεία, αγάπη και μοσχοβολητό φαγητό στο τραπέζι σας. Γεια σας.